Ξυπνάτε, γιατί τα αγκούρια βλέπετε ότι έρχονται και είναι πολλά. Εκεί τον εντοπίσαμε τον εχθρό, στο αγκούρι. Στο αγκούρι, κατάλαβες. Και το αγκούρι είναι πολύ μεγάλο. Και όχι μόνο αυτό, είναι και όπλο το αγκούρι. Μεγάλο και έρχεται. Μεγάλο και έρχεται. Είναι καλυβιώτικο, και έρχεται. Και παιδιά μου. Τώρα, έλα, πες, όχι μόνο, το στέλνει. Ναι, παιδί μου. Το στέλνει, παιδιά, πώς έστελναν παλιά το δούριο ύπο να καταλάβουν την τρία. Τώρα. Πόσο συνδέει το δούριο ύπο με τα αγκούρι, δηλαδή τρελαίνομαι. Είναι γιατί είναι εισβολέας. Ναι, και τα δύο. Κοίτα που τον στέλνει αυτό τον εισβολέα. Αχ, η φανέλα της Εθνικής Γερμανίας στη χώρα κι αυτή και βέβαια από πίσω το αγκουράκι. Εγώ παίρνω αυτό το αγκουράκι και το βάζω στη φανέλα της Εθνικής Γερμανίας. Γουστάρουν τώρα οι Γερμανοί? Τους αρέσει? Βάζω το αγκουράκι και το ντύνω με τη φανέλα της Εθνικής Γερμανίας. Ωραίο! Εγώ ντύνω το αγκουράκι με τη σημαία της Εθνικής Γερμανίας. Σας αρέσει? Το αγκουράκι το τυλίγω με τη φανέλα της Εθνικής Γερμανίας. Τώρα το γουστάρετε? Σας αρέσει? Ωραίο! Σας αρέσει? Αδικία, έπρεπε να είναι υπουργός εξωτερικών. Αυτή είναι πολιτική. Σας αρέσει? Πάτα Μέρκελ, σας αρέσει το αγκουράκι μου? Καλυβιώτικο, πάρε ένα αγκούρι. Έκανε και το...